Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε στη 14η αγωνιστική του Basket City. Σημερινός αγώνας Laserdome εναντίον απροσάρμοστων. Σανάι πρώτος στην μπάλα. Λαρετζάκης. Σηκώνεται ο Λιγκρής. Πρώτο καλάθι στο παιχνίδι από τους απροσάρμοστους. Κάνουν το 0-2. Μουρίκης στον Κανελόπουλο, στον Νεαμονιτό. Λάθος πάσα του Νεαμονιτού. Μπάλα έχει ο Ντούγιας. Λιγκρής πάλι το καλάθι. Κανελόπουλος. Το σουτ με ταμπλό. Προσπαθεί να πάρει rebound ο Κοψοκόλλης. Σηκώνεται ο Φακύρης, ξανασηκώθηκε. Προσπάθησε το σουτ για 3. Στεφάνη από τον Λαρετζάκη. Σανάι τώρα για 3. Εύστοχο. Πρώτο τρίποντο από τα χέρια του Σανάι. Κολλής έξω για τον Κανελόπουλο. Σηκώνεται ο Καψοκόλλης και παίρνει το φάουλ. 2 βόλες δόθηκαν. Άστοχο στην πρώτη του βολή. Εύστοχος όμως στη δεύτερη. Πρώτο καλάθι από την βολή του Καψοκόλλη για τους Laserdome. Κατεβάζει ο Ντούγιας. Είναι στον Λιγκρή. Έξω για το Σανάι. Πάλι για 3. Εύστοχο. Σκάει ωραιότατα το χέρι του ο Σανάι. Και έχει το ένα εύστοχο καλάθι μετά το άλλο. Το σούτ από το Μουρίκι τώρα. Σανάι κατεβάζει την μπάλα. Κάτω από το καλάθι. Έξω για τον Ντούγια. Μπάλα στο Λαρετζάκι. Rebound το Σανάι πάλι έξω στο ύψος του τρίποντου. Το σούτ από το Λαρετζάκι. Στεφάνη. Rebound το Μουρίκης. Μπροστά γρήγορα για τον Κανελόπουλο. Στην αντεπίθεση Laserdome. Rebound το Σανάι. Ξανά μπροστά. Γρήγορη αντεπίθεση και για τους απροσάρμοστους. Λιγκρής κρατάει, προσπαθεί να κάνει τρίπλες. Ο Κανελόπουλος πιέζει. Λαρετζάκης τώρα σηκώνει στο καλάθι. Rebound το Καψοκόλλης. Μπροστά γρήγορα για τον Κανελόπουλο. Σηκώνεται με lay-up. Με άστοχος. Ωραία τρίπλα από τον Σανάι. Ωραίο γύρισμα. Ντούγιας για 3. Εύστοχο. Θα πρέπει να επισημάνουμε ότι οι απροσάρμοστοι όταν είχαν ξαναβρεθεί στο γήπεδο με τους Laserdome χάσανε. Μουρίκης. Σουτ. Εύστοχο. Ωραία απάντηση από τον Μουρίκη. Ωραίο καλάθι. Και λίγο εκτός ισορροπίας θα έλεγα. Σανάι από το πλάι
για τον Ντούγια. Ντούγια στο Λιγκρί. Ξανά Σανάη. Έξω για το Λαρετζάκι. Το σουτ. Λιγκρής παίρνει την μπάλα. Προσπαθεί να βάλει γρήγορα σε νέα εντεπίθεση. Λέιζερντελ. Σηκώνει το Κανελόπουλος. Βάζει το καλάθι. «5-13 το σκορ». 5 λεπτά απομένουν. Ο Κανελόπουλος παίρνει την μπάλα. Γίνεται φάουλ πάνω του. Αλλαγές. Μπαίνει ο Κέσαρης στην θέση του Λαρετζάκη. Για τους απροσάρμοστους η αλλαγή. Και τώρα άλλη μια αλλαγή για τους Λέιζερντελ. Μπαίνει ο Φουσέικης στη θέση του Νεαμονιτού. Από το πλάι επαναφορά της μπάλας για τους Λέιζερντελ. Σε επίθεση. Φακύρης κάνει την μπάλα. Τύψει στο πόδι του Λιγκρί. Κατοχή της μπάλας πάλι για τους Λέιζερντελ. Μια ολόκληρη επίθεση έχουν στη διάθεσή τους. Κανελόπουλος στο Φουσέκι για 3. Στεφάνη προσπάθησε να πάρει rebound ο Φακύρης. Rebound του Καψοκόλλης στον Κανελόπουλο. Γρήγορα μπροστά η Λέιζερντελ. Σηκώνεται και βάζει στο καλάθι. 7-13 το σκορ. Μειώνει τη διαφορά η Λέιζερντελ. Προσπαθεί ο Κέσαρης. Φάουλ. Στην πρώτη βολή. Εύστοχος όμως στη δεύτερη. Το σκορ 7-14. Αλλαγή. Βγαίνει ο Κανελόπουλος. Κέσαρης μπροστά σε αντεπίθεση. Σανάη. Μπαίνει. Αλλαγή για τους απροσάρμοστους. Μπαίνει ο Χατζημιχαήλ. Σανάη. Σταματάει. Βρίσκει τον Χατζημιχαήλ. Ντούγιας από την baseline για την επαναφορά στο Χατζημιχαήλ. Το σουτ, Στεφάνη, rebound ο Μπέμπελος. Φουσέικης κατεβάζει την μπάλα. Στο Καψοκόλλη σηκώνεται με ταμπλό, rebound πάλι ο Καψοκόλλης. Πάλι προσπάθεια, βάζει το καλάθι. 9-14 το σκορ. Ντούγια στο Σανάη. Έξω για τον Γκέσαρη για 3. Είναι εύστοχο. 9-17 το σκορ. Φουσέκης πάλι για τους Λέιζερντελ. Το σουτ. Μπέμπελος παίρνει την μπάλα και βάζει το καλάθι. 11-17 το σκορ. Μαραγκός νομίζω ότι
Έκανε μια έξυπνη πάσα στον Μπέμπελο πριν. Σανάι στο Λιγκρί. Λιγκρί σηκώνεται, το σουτ. Rebound ο Καψοκόλλης. Φουσέκης κατεβάζει την μπάλα. Το σουτ από το Φακίρι. Rebound το Σανάι. Φεύγει γρήγορα. Σηκώνεται. Rebound το Καψοκόλλης. Φουσέκη στον Μπέμπελο. Μπέμπελο στο Μαραγκό. Στο Φακίρι. Το σουτ. Στεφάνι και έξω η μπάλα. 1 λεπτό και 53 δεύτερα μέχρι τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Το σκορ 11-17. Προηγούνται οι απροσάρμοστοι για 6 πόντους διαφορά. Το short rebound ο Καψοκόλλης. Φουσέκης στον Μπέμπελο. Καψοκόλλη, είναι το φάουλ. Αλλαγή για τους Λέιζερντελ. Βγαίνει ο Φακίρης και στη θέση του μπαίνει ο Μουρίκης. Φουσέκης στον Καψοκόλλη, στο Μουρίκη. Το σουτ για 3, Στεφάνι, rebound το Καψοκόλλης έξω στο Φουσέκι, το σουτ πάλι για 3, Στεφάνι πάλι έξω, στο Μουρίκι τώρα η μπάλα, στο Μπέμπελο, στο Φουσέκι πάλι για 3, εύστοχο αυτή τη φορά. 14-17 το σκορ. Καταιγισμός από τρίποντα για τους Λέιζερντελ. Κέσαρης στο Λιγκρί. Έχει κουμπίσει όμως η μπάλα πριν στον Καψοκόλλη και βγαίνει εκτός. Κατοχή πάλι για τους προσάρμοστους. Σανάι 46 δεύτερα, 2 επιθέσεις ακόμα. Κέσαρης στο σουτ για 3, εύστοχο κι άλλο τρίποντο από τους απροσάρμοστους. 14-20 το σκορ. Στους 6 πάλι διαφορά των πόντων. Φουσέκης σηκώνεται. Καψοκόλλης στο καλάθι. 16-20. 16 δεύτερα. Ντούγιας στο Σανάι για 3, εύστοχο. Φουσέκης γρήγορο σουτ μακριά. Το σκορ διαμορφώνεται στους 16 έναντι 23 πόντων. Λεγούνται οι απροσάρμοστοι των Λέιζερντελ. Πολύ ωραίο πρώτο δεκάλεπτο και για τις δύο ομάδες. Το δεύτερο δεκάλεπτο μόλις ξεκίνησε για τις δύο ομάδες. Κανελόπουλος στο Καψοκόλλη. Για την Καψοκόλλη στο σουτ. Στο Σανάι καταλήγει μπάλα. Ο Χατζημιχαήλ πήρε rebound. Ο Σανάι μπροστά για το Λαρετζάκι. Λάθος του Λαρετζάκι. Προσπάθησε να βρει το Χατζημιχαήλ. Κανελόπουλος μπροστά γρήγορα σε νέο ευνηδιασμό για τους Λέιζερντελ. Σηκώνεται. Βάλε λίγο περισσότερη δύναμη από ό,τι έπρεπε στο χέρι του όταν άφησε την μπάλα. Χατζημιχαήλ στο Λαρετζάκι. Προσπαθεί να σηκωθεί. Εύστοχος στην πρώτη του βολή ο Ευρυντοράλες, ο Ευρυντορ.
άστρο στη δεύτερη ο Γκριντόρο με τον αριθμό 32. Κανελόπουλος σηκώνεται, Στεφάνη. Rebound ο Κέσσερης, από τα χέρια του καταλήγει στο Χατζη Μιχαήλ. Σανάη στο Λαρετζάκι, σηκώνεται. Rebound ο Χατζη Μιχαήλ, προσπαθεί να σηκωθεί. Λαρετζάκης, το σουτ. Rebound ο Καψοκόλης για ακόμα μια φορά. Κανελόπουλος ανεβαίνει. Το καλάθι είναι μέσα. Σανάη στον Κέσσαρη. Κέσσαρη στο Λαρετζάκι. Περνάει υπέροχα το Μουρίκι, σηκώνεται, Χατζη Μιχαήλ το rebound, ξανά στο Σανάη. Σηκώνεται το Σανάη, περνάει από όλους, rebound από το Χατζη Μιχαήλ και το καλάθι. Το σκορ έχει διαμορφωθεί μετά από αυτό το καλάθι του Μουρίκι. Γρήγορα προς το ευθυνδιασμό, ο Κανελόπουλος μαζί με το Μουρίκι προσπαθεί να σηκωθεί. Ευθυνδιασμό και για τους απροσάρμους τώρα. Και σάρες του Χατζη Μιχαήλ. Το σούτ με ταμπλό και μέσα. 20-28 το σκορ διαμορφώνεται μετά από αυτούς τους γρήγορους ευνηδιασμούς. Rebound ο Καψοκόλης, σηκώνεται και γίνεται φάουλ πάνω του. Time out για τις δύο ομάδες, 6 λεπτά και 57 δεύτερα μέχρι τη λήξη του δεύτερου δεκαλέπτου. Το σκορ 20-28, προηγούνται απροσάρμοστοι για 8 πόντους των Λέιζερντερ. Στις βολές ο Σταμάτης Καψοκόλης. Εύστοχος στην πρώτη του βολή, 21-28 το σκορ. Εύστοχος και στη δεύτερη. Στους 6 πάλι η διαφορά των πόντων. Ντούγιας κατεβάζει την μπάλα για τους απροσάρμοστους τώρα. Στο Λαρετζάκι. Στον Κέσσαρη, προσποίηση για σουτ. Πάλι έξω για το Λαρετζάκι για 3. Στεφάνη, rebound το Μουρίκης. Φεύγει γρήγορα και γίνεται φάουλ πάνω του. Την εμφάνισή της στο παιχνίδι για την ομάδα των Λέιζερντερ έχει κάνει και η Βάκρου Χαρά. Το καλάθι αυτό που μόλις μπήκε από τον Καψοκόλη. 24-28 στους 4 η διαφορά. Λούγιας, ο Χατζη Μιχαήλ, το σουτ με ταμπλό. Rebound ο Μουρίκης, Κανελόπουλος έξω, λάθος. Η μπάλα καταλήγει στο Χατζη Μιχαήλ. Ο Μαραγκός κάνει φάουλ. Αλλαγή ο Καψοκόλης με τον Φακύρη. Ντούγιας για 3. Εύστοχο.
24-31 το σκορ. Στο πρώτο τρίποντο, αν δεν κάνω λάθος, στο δεύτερο δεκάλεπτο, ο Μουρίκης προσπίσει για σουτ, σηκώνεται έξω για το Μαραγκό, το σουτ, εύστοχο. Ήταν τρίποντο και του Μαραγκού. Απάντηση στην απάντηση για τους Λέζερντερ. 27-31 το σκορ. Ξαναμπαίνει ο Καψοκόλλης στη θέση του Κανελόπουλου αυτή τη φορά. Κέσαρης προσπαθεί να περάσει στον Ντούγια, προσποίηση. Rebound το Μουρίκης. Στη Βάκρου. Ξανά στον Καψοκόλλη, γυρνάει υπέροχα. Ο Καψοκόλλης δεν βάζει στο καλάθι. Ντούγιας τώρα για τους απροσάρμοστους. 5 λεπτά ακριβώς ακόμα για το δεύτερο δεκάλεπτο. Ντούγιας στο Λαρετζάκι. Το σουτ. Στεφάνη. Rebound το Ευρυντόρ. Ξανά έξω στο Λαρετζάκι. Ο Λαρετζάκης στον Κέσαρη. Κέσαρης προσπαθεί τώρα. Μιχαήλ στον Ευρυντόρ, το σουτ, Στεφάνη, rebound ο Μουρίκης. Φεύγει γρήγορα, παίρνει πάλι το φαουλ ο Μουρίκης από τον Ντούγια. Από το πλάι. Βάκρου στο Μαραγκό. Μαραγκός προσπαθεί να περάσει, βγάζει έξω για το Μουρίκη. Προσποίηση για σούτ από το Μουρίκη. Το σουτ, πολύ ωραίο το σουτ από τον Φακίρη. Δεν πειράζει, την επόμενη φορά θα είναι μέσα το καλάθι. Λαριτζάκης, έτσι Μιχαήλ προσπαθεί να σηκωθεί, πέφτει κάτω. Άστοχος στην πρώτη του βολή. Ο Χατζημιχαήλ με τον αριθμό 7. 27-31 το σκορ παραμένει. Μουρίκης στο rebound στη δεύτερη βολή. Μπροστά γρήγορα για τον Φακίρη. Μουρίκης στο Μαραγκό. Ξανά Μουρίκης στο σουτ για 3. Πολύ ωραίο καλάθι. 30-31 το σκορ. Λέιζερντερ αποδεικνύουν για ακόμα μια φορά ότι και να υπάρχει διαφορά από τους στο πρώτο δεκάλεπτο φέρνουν το παιχνίδι στα μέτρα τους. Για ένα πόντο είναι πίσω μόνο. Αλλαγή τώρα για τους Λέιζερντερ. Μπαίνει ο Φουσέκης στη θέση του Μαραγκού. Λαρετζάκης από την baseline για τους προσάρμοστους. Βρίσκει ωραία τον Κέσαρη. Ωραία άμυνα από τον Καψοκόλλη. Γυρνάει ο Κέσαρης με ταμπλό. Το καλάθι είναι μέσα. 30-33. Μπροστά γρήγορα τον Φακίρη. Ωραία απάντηση από τους Λέιζερντερ. 32-33. Ένα πόντο διαφορά οι δύο ομάδες και 3 λεπτά να απομένουν μέχρι τη λήξη του δεύτερου δεκαλέπτου. Βάκρου πιέζει τον Ντούγια. Ο Ντούγιας βρίσκει το Λαρετζάκι. Λαρετζάκης παίζει με το Φουσέκι. Ντούγιας για 3. Στεφάνη μπάλα. Λαρετζάκη στο rebound στο Λιγκρί. Λιγκρί στο shoot. Στεφάνη πάλι μπάλα. Rebound ο Καψοκόλλης.
Λαρετζάκη στον Ντούγια. Ντούγια στον Γκέσαρη. Γκέσαρης βγαίνει πάλι έξω. Παίζει με το Μουρίκι. Χατζη Μιχαήλ σηκώνεται πολύ όμορφα. Στον αέρα το σουτ. 32-35 το σκορ. 3 πόντοι χωρίζουν τις δύο ομάδες. Φουσέκης κατεβάζει την μπάλα. Το σουτ για 3. Εύστοχο. Παίρνουν το παιχνίδι στα ίσα. Ο Φουσέκης με το τρίποντό του. 35 όλα. Ντούγιας στον Γκέσαρη. Σταμάτησε την τριπλά ο Γκέσαρης, πιέζεται. Δίνει στο Λαρετζάκη. Λαρετζάκη στο σουτ για 3. Στεφάνι. Λιγκρής με το ένα χέρι, μόλις πέφτει στο χέρι του μπάλα. Ξανασουτάρει. 35-37 το σκορ. Φακύρης στον Καψοκόλλη. Στεφάνι, ταμπλό και μέσα η μπάλα. 37 όλα. Το παιχνίδι το συγκεκριμένο εξελίσσεται σε ένα μικρό ντέρμπι, θα έλεγα. Και οι δύο ομάδες είναι πολύ δυνατές. Κέσαρης έξω για το Λεγκρί, σηκώνεται το σούτ, εύστοχο. Μεγάλο ποσοστό ευτυχίας για όλους τους παίκτες των απροσάρμοστων. Μπροστά τώρα με τους Λέζερντερ, συγκεκριμένα με το Μουρίκι. Σηκώνεται ο Φακύρης με κλειστά μάτια. Βάζει το καλάθι. 39 όλα. Και 39 δεύτερα που μένουν. Λαρετζάκης κινείται μέσα στην μπασκέτα. Στη ρακέτα, συγγνώμη. ...27 δεύτερα, μία επίθεση και κάτι ακόμα. Μπάλα έχουν οι Λέιζερντερ. Και συγκεκριμένο ο Φουσέκης κατεβάζει για ακόμα μία φορά. Προσποιήσεις το Μουρίκι αριστερά του. Το Μουρίκι σηκώνεται με ταμπλό μέσα το καλάθι. 41-39. Το σουτ για 3, Στεφάνι. Το καλάθι δεν μετράει. 41-39. Τέλος του δεύτερου δεκαλέπτου για τις δύο ομάδες, για 2 πόντους μπροστά. Η Λέιζερντερ με αυτή την φορά. Πίσω η ομάδα των απροσάρμοστων. Τρίτο δεκάλεπτο για τις δύο ομάδες. Κανελόπουλος στο Καψοκόλλη. Το πρώτο καλάθι για το τρίτο δεκάλεπτο από το χέρι του Καψοκόλλη. 43-41 το σκορ. Ντούγιας. Για τους απροσάρμοστους έχουμε αλλάξει πλευρές. Σάρις από αριστερά. Παίζεται το Φουσέκι. Έξω για το Σανάι για 3. Στεφάνι. Rebound ο Μπέμπελος. Στον Καψοκόλλη. Καψοκόλλη στο Φουσέκι. Στο Καψοκόλλη ξανά Φουσέκης. Rebound ο Κέσαρης. Ντούγιας κατεβάζει στο Λιγκρί. Στο Σανάι. Γυρνάει ο Σανάι με ταμπλό. Κανελόπουλος φεύγει μόνος του. Σηκώνεται και κόβεται. Αλλαγές για τους Λέιζερντερ. Βγαίνει ο Μπέμπελος και στη θέση του μπαίνει ο Φακύρης. Συμβόλες ο Κανελόπουλος.
άστοχος στη βολή του, rebound ο Λιγκρής, Ντούγιας κατεβάζει. Σανάι σηκώνεται, το καλάθι μετράει, παίρνει και το φάουλ, 43 όλα. Στη μια βολή του, Σανάι, είναι προβάδισμα ενός πόντου. Κανελόπουλος από δεξιά παίζει με τον Μουρίκη, έξω για τον Κανελόπουλο, το σουτ, rebound ο Φακύρης, Φουσέκης με καψοκόλλη, Κανελόπουλος τώρα πάλι, έξω στο Φουσέκη για 3, Στεφάνι, rebound ο καψοκόλλη, σηκώνεται, το καλάθι είναι μέσα. 45-44 το σκορ. Ντούγιας στο Σανάι, το σουτ για 3, rebound ο Κανελόπουλος, μπροστά στο Φουσέκι, Μουρίκης προσπίσει για σουτ, λάθος πάσα του Μουρίκη, την μπάλα παίρνει ο Λιγκρής. Ντούγιας σηκώνεται με ταμπλό, προσπαθούν πολύ προσαρμοστικά το Σβιρίτοφ τώρα, η προσπάθειά του, Σοκόλη στον Κανελόπουλο. Φουσέκη στο Φακύρι, το σουτ, rebound ο Καψοκόλλης, σηκώνεται, rebound τώρα ο Φακύρης με ταμπλό, το καλάθι μετράει. 47-44 το σκορ. Εύστοχος και στη βολή του ο Φακύρης. Αλλαγή για τους προσάρμοστους. Μπαίνει ο Χατζημιχαήλης στη θέση του Σβιρίτοφ. Ντούγιας μπροστά για του Σανάι. 48-44 το σκορ. Ο σουτ, rebound ο Φουσέκης, φεύγει μπροστά γρήγορα, σταματάει στον Κανελόπουλο για 3, φάνει έξω πάλι ο Φουσέκης στην μπάλα. Το τρίποντο μπαίνει από τα χέρια του Φουσέκη τελικά για τους Λέζερτερ. 51-44. Λιγκρής περνάει πολύ ωραία. Σώζει ο Φακύρης, Κανελόπουλος μπροστά στο Μουρίκη. Μουρίκης προσπαθεί να σηκωθεί. Σανάι στο Χατζημιχαήλ. Ντούγιας στο Σανάι. Σανάι παίρνει το φάουλ. Χατζημιχαήλ βάζει το καλάθι και παίρνει και τις βολές από φάουλ που έγινε από τον Καψοκόλλη. 51-46 το σκορ με το καλάθι αυτό. Αστρό στη βολή, rebound από τον Καψοκόλλη, Κανελόπουλος μπροστά για το Φακύρι, υπέροχο καλάθι. 3-46. Ντούγιας το σουτ για 3, εύστοχο.
53-49 στους 4 η διαφορά των πόντων. Μουρίκη στο σουτ. Αλλαγή για τους Λέιζερντέρ. Πολύ ωραίο καλάθι τον Σταμάτη Κατσοκόλη. 55-49. Ανεβαίνει διαφορά στους 6. Σενάει στο Λεγκρί το σουτ. Στεφάνι, rebound ο Μπέμπελος. Σουσέκης έχει τώρα την μπάλα. 4,5 λεπτά μέχρι την λήξη. Μπέμπελος στο σουτ. Rebound ο Χατζη Μιχαήλ στον Γκέσαρη. Αυτός με τη σειρά του στον Ντούγια. Ντούγιας περνάει στο Λεγκρί. Το σουτ από το Λεγκρί είναι εύστοχο. 55-51. Πολύ ωραίο καλάθι από το Λεγκρί. Φουσέκης στον Μπέμπελο. Λάθος πάσο του Μπέμπελου. Ξανά παίρνει την μπάλα. Φακύρης μπροστά στον Κανελόπουλο. Και αυτό στο Φουσέκης. Σηκώνει το Φουσέκης και παίρνει το φάουλ. Αλλαγές για τους προσάρμοστους. Βγαίνει ο Λεγκρής και στη θέση του μπαίνει ο Λαριτζάκης. Έτσι στην πρώτη του βολή ο Φουσέκης. 56-51 του σκορ. Εύστοχος και στη δεύτερη. 57-51. Ντούγιας στον Γκέσαρη. Χατζη Μιχαήλ σηκώνεται με ταμπλό και βάζει το καλάθι. 57-53. Φακύρης στο Μαραγκό, υπέροχη πάσα του Φακύρη στο Μαραγκό. 59-53 το σκορ. Λαρετζάκης έξω στον Γκέσαρη. Γκέσαρης προσπαθεί να περάσει πλέον την μπάλα. Μαραγκός κοιτάει αριστερά, κοιτάει δεξιά. Λάθος πάσα στα χέρια του Ντούγια. Γκέσαρης για 3. Στεφάνι, rebound ο Μπέμπελος. Βγαίνει ο Κανελόπουλος στη θέση του, μπαίνει ο Νεαμολιτός. 2 λεπτά και 31 δεύτερα μέχρι τη λήξη. Το σουτ, το rebound του Μπέμπελος είναι στον Φουσέκη. Φουσέκη στον Μπέμπελο. Ξανά στο Φουσέκη για 3. Εύστοχο. 62-53 το σκορ. Ξανάει Χατζη Μιχαήλ το σουτ με ταμπλό. 62-55. Σίγουρα πράγματα κάτω από την μπασκέτα με ταμπλό για τους απροσάρμοστους. Φουσέκης.
αλλαγή για τους Λέιζερντερ. Με νεοφαγές στη θέση του μπαίνει ο Καψοκόλλης. Σηκώνεται. Λοιπόν, πάλι ο Καψοκόλλης. Πάλι σηκώνεται. Λοιπόν, τον Ντούγιας. Στο Σανάι. Ωραίο γύρισμα στο Σανάι, στο Χατζημιχαήλ. Πολύ ωραίο καλάθι για τους προσάρμοστους. 62-57 το σκορ, 1 λεπτό ακόμα μέχρι τη λέξη του τρίτου δεκαλέπτου. Μαραγκός, τον Μπέμπελο, το σούτ από τον Μπέμπελο, rebound του Χατζημιχαήλ και γρήγορα στον Κέσαρη. Ντούγια στο Σανάι πάλι. Στον Ντούγια. Φαουλ πάνω του. Ο νεομονητός έχει συμπληρώσει η ομάδα των Λέιζερντερ με τα ομαδικά, οπότε είμαστε στις βολές τώρα με τον Ντούγια. 62-58 το σκορ. 62-59. Στον Καψοκόλλη, το σουτ με ταμπλό, rebound το Κέσαρης. Στο Σανάι. Σηκώνεται. Ξανά ο Σανάι, το καλάθι είναι μέσα. 62-61. Μία επίθεση, μία ολόκληρη επίθεση. Έχει ακόμα 16 δεύτερα έχουν απομείνει. Μπέμπελος στο Φουσέκι για 3. Rebound ο Ντούγιας. Φουσέκης για 3 πάλι. Τέλος του τρίτου δεκαλέπτου για τις δύο ομάδες. Το σκορ 62-61. Μένει να παρακολουθήσετε το τέταρτο δεκάλεπτο για να δούμε το τελικό σκορ για τις δύο ομάδες. Ένας αγώνας derby. Λέιζερντερ με εναντίον απροσάρμοστων. Τέταρτο δεκάλεπτο για τις δύο ομάδες. Φουσέκη στον Κανελόπουλο. Το σουτ. Πάουν το Μαραγκός. Ξανά ο Μουρίκης, ξανά επίθεση για τους Λέιζερντερ. Βήματα από τον Κανελόπουλο. Ντούγιας, το Λιγκρί. Όλο ο Μουρίκης πάνω στον Χατζημιχαήλ. Έκλειψε. Μαραγκός στο Μουρίκι, το καλάθι. 64-61 το σκορ. Το σούτ από τον Ντούγια είναι εύστοχο. Τρίποντο συγκεκριμένα ο Ντούγιας, το πρώτο τρίποντο για το τρίτο δεκάλεπτο. Πρώτο καλάθι από τον Μουρίκη, πρώτο τρίποντο από τον Ντούγια και δύο ομάδες έχουν κάτι. Εύστοχο δίποντο, αλλά πολύ ωραίο καλάθι. Ντούγιας. Λαρετζάκη για 3. Φουσέκης. Γρήγορα μπροστά για τους Λέιζερντερ. Για το Μαραγκό για 3. Χάνει rebound το Μουρίκη, σηκώνεται. Rebound τώρα ο Ντούγιας.
66-64 το σκορ. Γκρίς παίρνει στο τσακ, το σούτ από το Λεγκρί. Στεφάνι, rebound από τον Μιχαήλ, πάλι ο Λεγκρής. Δούγιας, Λεγκρί, στο Σβιρίτοφ, το σούτ, rebound ο Μουρίκης. Φεύγει γρήγορα, έξω για το Φουσέκι. Προσπάθει για το τρίποντο. Λαρετζάκης τώρα φεύγει για τους απροσάρμοστους. Σηκώνει το Λαρετζάκης, rebound το Μαραγκός. Μπροστά για τον Κανελόπουλο. Φουσέκης. Μουρίκης, στο Μαραγκό. Για τον Κανελόπουλο το σούτ. Εύστοχο. 68-64 το σκορ. Δούγιας. Στο Σβιρίτοφ. Στον Ντούγια. Ξανά Σβιρίτοφ. Το σούτ. Λοιπόν το Φουσέκης. Έχει τις μπάλας για τους προσάρμοστους. Το σούτ για 3 από το Σανάη, Στεφάνη. Φουσέκης φεύγει στο Κανελόπουλο. Κανελόπουλος έξω για το Μαραγκό, το σούτ για 3. 70-64 το σκορ. Σηκώνεται με ταμπλό, το καλάθι είναι μέσα. 70-66 το σκορ. Μουρίκης στο Φουσέκι, στον Κανελόπουλο. 10 δεύτερα ακόμα για την επίθεσή του. Λέιζερντερμ. Πολύ ωραίο καλάθι, πολύ ωραίο lay-up από τον Κανελόπουλο. 72-66 στους 6 διαφορά των πόντων. Ξανάει στο Λεγκρί. Σηκώνει το Λεγκρί, στο καλάθι είναι μέσα. 72-68 το σκορ. Όλα τον Φουσέκι. Σανάη. 5,5 λεπτά ακόμα. 5,5 βασανιστικά λεπτά και για τις δύο ομάδες. Το σούτ για 3 από το Ντούγια ήταν άστοχο. Αψοκόλλης στο Φουσέκι. Αλλά καταλήγει στον Κανελόπουλο. Έξω για το Μουρίκι για 3. Rebound το Λεγκρής. Σανάη. Μιχαήλ. Έξω για τον Ντούγια. Στο Λεγκρή. Σηκώνεται. Το καλάθι είναι μέσα. Πολύ ωραίο γύρισμα το Λεγκρή. 72-70 το σκορ. Στους 2 η διαφορά για τις δύο ομάδες. Καλάθι, καλάθι. Κανελόπουλος. Ρίκης. Στο Μαραγκό. Κανελόπουλο πάλι. Με ταμπλό, rebound. Ο Χατζημιχαήλ. Δουλειάς. Σανάη.
Σηκώνεται με ταμπλό, το καλαθινέ μέσα. 72 όλα. Αλλαγές. Time out για τις δύο ομάδες, 4 λεπτά απομένουν μέχρι τη λήξη του αγώνα. 72 όλα. Μουρίκης, στο Κανελόπουλο, στο Φουσέκι για 3. Προσπάθησε να πάρει rebound ο Καψοκόλλης. Τελικά οι απροσάρμοστοι έχουν το λόγο τώρα. Γκρίς, χάνει την μπάλα, Χατζημιχαήλ. Το καλάθι είναι μέσα, 72-74 το σκορ. Μουρίκης. Καψοκόλλη γυρνάει. Οι προσάρμοστοι έχουν πάλι το λόγο. 2 λεπτά και 55 δεύτερα. Λαρετζάκης στο Σανάι. Σανάι περνάει. Το σκορ. Το σούτ από τον Δίγκη για 3. 72-77 το σκορ. Time out για τις δύο ομάδες. Ξανά 2 λεπτά και 39 δεύτερα μέχρι την λήξη του αγώνα. Μουρίκης κατεβάζει την μπάλα για τους Λέζερντεν. Προσπαθεί να περάσει, δεν μπορεί. Για τον Κανελόπουλο, 3 δεύτερα μες στην ρακέτα. Δούγια στο μικρή. Φάουλ από τον Φουσέκη. 3 φάουλ έχει στο ενεργητικό του. Σημειώσει σήμερα ο Φουσέκης. Σανάι. Σηκώνεται. Πάνω το Λεγκρί. Έξω για τον Ντούγια. 2 λεπτά ακριβώς μέχρι τη λήξη. Ντούγιας. Κακέρης κλέβει. Παίρνει βολές ο Φακύρης με τον αριθμό 14. «73-77 το σκόρ rebound ο Χατζημιχαήλ. Ρετζάκης περνάει στο Λικρί, το σουτ, λοιπόν το Καψοκόλλης γρήγορα στον Κανελόπουλο. Το σουτ για 3, Στεφάνη. Μουρίκης παίρνει την μπάλα. Το σουτ. Λογιάς, 1 λεπτό και 14 δεύτερα. 73-77 το σκορ. Σηκώνεται ο Λογιάς, κάνει Καψοκόλλης,
Μουρέγης μπροστά για το Φουσέκι. Στον Φακύρη. Στον Κανελόπουλο. Το σουτ είναι εύστοχο. 75-77 το σκορ. Σανάη. Το σουτ για 3. Εύστοχο. 75-80 το σκορ. Time out για τις δύο ομάδες. 33 δεύτερα απομένουν μέχρι τη λήξη του αγώνα. Κύριος του Κανελόπουλο. Τριάντα δεύτερα. Κανελόπουλο στο σουτ. Rebound του Αλεγκρή. Φάουλ από τον Κανελόπουλο. Στις βολές ο Σανάη. Άστομο στην πρώτη του βολή. Άστομος και στη δεύτερη. Rebound το Μουρίκης. Προσπίση, κόβει την μπάλα ο Λαρετζάκης. Ξανά βολές για τους προσάρμοστους, 14 δεύτερα, 14,4 για την ακρίβεια. Το σκορ έχει παραμείνει στους 75-80, μπροστά για 5 πόντους οι απροσάρμοστοι. Εύστοχο στην πρώτη του βολή ο Αλεγκρής. 75-81. Εύστοχος και στη δεύτερη. Time out για τις δύο ομάδες, 14,4 μέχρι την λήξη. 14,5 δευτερόλεπτα. Κανελόπουλος. Το σουτ για 3, Στεφάνη, rebound το Σανάη. Κρατάει. 6 του αγώνα μεταξύ Λέιζερντερμεν αντίον απροσάρμοστον. Τελικό σκορ 75-82. Για 7 πόντους προηγήθηκαν στο τελικό σκορ οι απροσάρμοστοι. Ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Οι απροσάρμοστοι τελικά κέρδισαν αυτή τη φορά τους Λέιζερντερμεν. Συγχαρητήρια και στις δύο ομάδες και καλή συνέχεια.